Από τα λεγόμενά σας καταλαβαίνω ότι δεν γνωρίζετε τι είναι το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής. Ότι έχει μια δυσυπόστατη μορφή. Ότι το ένα κομμάτι του είναι ο χώρος εκπαίδευσης, ο οποίος είναι και χώρος άθλησης και χώρος περιπάτου, και το δεύτερο κομμάτι, που είναι χώρος πρασίνου αναψυχής και αθλητικός χώρος ταυτόχρονα. Και έχει και το κέντρο καλλιτεχνικής απασχόλησης. Σε ποια κατάσταση βρίσκεται το πάρκο? Το πάρκο αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην εξής κατάσταση. Να έχουν δοθεί αρκετά χρήματα προκειμένου να ανακαινιστεί πριν από λίγα χρόνια, γιατί ακόμα περισσότερα χρόνια πριν έσβησε από ζωή, και πρωί και απόγευμα και καλοκαίρια και χειμώνα. Έτσι λοιπόν, σε ποια κατάσταση βρίσκεται σήμερα? Όλος ο χώρος εκπαίδευσης έχει καεί τον γκαζόν. Χορταριασμένοι διάδρομοι. Ο εξοπλισμός σε παλαιολιθική κατάσταση. Πρέπει να ανανεωθεί. Αλλά και ο χώρος αναψυχής, ο διπλανός χώρος, που είναι επισκέψιμος όχι μόνο από τους κατοίκους του Παραδείσου, αλλά και από κατοίκους της ευρύτερης περιοχής που ανεβαίνουν στο πάρκο, γιατί είναι ένας χώρος δροσιάς, ένας χώρος άθλησης, ένας χώρος ψυχαγωγίας. Για παράδειγμα, στο Πέντελ έχει σπάσει ένα τζάμι εδώ και καιρό. Αυτή τη στιγμή είναι αποκλεισμένο. Οι πυροσβεστικές φωλιές είναι όλες κατεστραμμένες. Η περίφραξη προς τη μεριά της Κουβίδου πάλεται και είναι καινούρια. Το πάρκο αυτό θέλει φύλαξη και για το χειμώνα. Θα αφήσουμε αυτό το χώρο χωρίς ζωή? Θα τον βρούμε στη χειρότερη κατάσταση που μπορεί να υπάρξει.